Νίκος Γκάλης, το όνομα ενός θρύλου. 15 χρόνια μαγείας μέσα στις 4 γραμμές ενός γηπέδου. Των γηπέδων όλου του κόσμου. 15 χρόνια δόξας. 15 χρόνια στην κορυφή. Τα καλύτερά μας χρόνια. Ο Γκάλης δεν μένει πια εδώ, μόνο που θα είναι πάντα εδώ. Η καριέρα του έφτασε στο τέλος της. Στις 18 Οκτωβρίου του 1994 εμφανίστηκε για τελευταία φορά με αθλητική περιβολή. Είχαν περάσει κιόλας 15 χρόνια και 2 μέρες από τότε που υπέγραψε το πρώτο συμβόλαιό του στον Άρη, 16 Οκτωβρίου του 1979, και από τότε μέχρι σήμερα, αλλά και για πάντα, θα ζούμε με τις αναμνήσεις του, αλλά και θα τον ευχαριστούμε για τις αναμνήσεις. Για όλες αυτές τις υπέροχες στιγμές, ασπρόμαυρες ή έγχρωμες, που μένουν χαραγμένες αναξίτηλα στη μνήμη μας. Στιγμές που σημάδεψαν τη ζωή του και τη ζωή μας. Μια ζωή μέσα στα γήπεδα δεν είναι κάτι το εύκολο και πιστεύω ότι κάτι που είναι έτοιμος ο καθένας μετά από μια τόσο μεγάλη καριέρα, γιατί δεν είναι μόνο στην Ελλάδα, ήταν και στο πανεπιστήμιο, ήταν και στο λύκειο, στο γυμνάσιο και από το μίνι μπάσκετ που είναι η πρώτη χρονιά που δεν έχω πρωτάθλημα. Οπωσδήποτε είναι δύσκολο, αλλά πρέπει να είσαι έτοιμος για τα πάντα στη ζωή σου. Κάποτε θα γινόταν και αυτό, δεν μπορεί κάποιος να παίζει για μια ζωή. Όλοι έχουμε ημερομηνία λήξης στα πάντα και όπως ήμουν έτοιμος να κάνω μια μεγάλη καριέρα, είμαι έτοιμος και για αυτή τη φάση της ζωής μου. Δοξάκης για τον Φιλίππου. Γιαννάκης. Έξοχη πάσα στον Γκάλη και εκπληκτικό καλάθι. Ίσως το ωραιότερο καλάθι του αγώνα, αυτός ο έξοχος συνδυασμός Γιαννάκη-Γκάλη. Ξανακερδίζουν την μπάλα οι παίκτες του Άρη. Γκάλης με αντίπαλο τον Ιωάννου, ελίσσεται και νέο καλάθι. 65-86 να ο Γκάλης. Κάθε φορά που όλοι εμείς θα θέλουμε να ξαναμείνουμε με ανοιχτό το στόμα μπροστά στο μεγαλείο του, να απορρίσουμε πως αυτός ο ανθρωπάκος των 1,85 συνέτριψε τα θηρία, πως απογείωσε το ελληνικό μπάσκετ στην κορυφή, θα βάζουμε τούτη την κασέτα στο βίντεο, θα πατάμε το play και θα τον απολαμβάνουμε. Θα τον απολαμβάνουμε όπως τότε που εχμαλώτιζε τα μάτια μας με τις ασύλληπτες κινήσεις του. Είναι και ένα καλάθι και πολλά καλάθια και πιστεύω ότι και ο κόσμος θα χαρεί τη συλλογή από αυτά τα καλάθια. Όσο μπορούμε είναι τα πιο θεαματικά και ωραία και καλάθια που δεν είναι μόνο για θέαμα αλλά και καλάθια ουσίας που κερδίσαν και πολλούς αγώνες που έχει σημασία για μένα πιο πολύ, ότι αυτά τα καλάθια βοηθήσαν την ομάδα μου να κερδίσει τον αγώνα. Καλάθι και φάουλ. 22-10 μέσα σε αποθέωση και μία βολή για τον Νίκο Γκάλη. Εδώ ο πάγκος της ελληνικής ομάδας, όλοι όρθιοι χειροκροτούν το μεγάλο ξεκίνημα της εθνικής μας. 22-10 μέσα σε πραγματική αποθέωση και ο Νίκος Γκάλης, εδώ ξανά η προσπάθειά του. Πολλά καλάθια, πολλές νίκες, πολλές διακρίσεις. Ένα ατέλειωτο ραντεβού με τη δόξα. Και πάντα θα συμφωνούμε με τον Γκομέλσκι που είπε ότι ο Γκάλης είναι ο παίκτης του 21ου αιώνα. Με τη γαλλική εφημερίδα François που έγραψε ότι μπορεί να βάλει καλάθι και χωρίς να χρησιμοποιεί τα χέρια, σαν τηλεκατευθυνόμενο.
και με την Ιταλική εφημερίδα Gazzetta dello Sport που υποκλήθηκε μπροστά στα 37 του χρόνια πέρυσι, χαρακτηρίζοντάς τον λευκό σωσία του Μάικλ Τζόρνταν. Και όταν, όσα χρόνια και αν περάσουν, κάποιοι θα αναρωτιούνται ακόμα βλέποντας αυτές τις σκηνές τι σχέδια έκαναν οι αντίπαλοι του για να τον σταματήσουν, θα παίρνουν απάντηση από την στοικότητα του Πολωνού προπονητή της Λεχ Πόσναν, Βόιτσεκ Κραϊεύσκι. Κάναμε τα αμυντικά σχέδιά μας για τους 4 υπόλοιπους παίκτες. Για τον Γκάλι κάναμε μόνο την προσευχή μας, να μας φυλάει ο Θεός. Άδικο είχε ο άνθρωπος. Αντιδράσεις το μόνο που μπορούσα να δω είναι πριν τη φάση το φόβο στα μάτια τους, γιατί από εκεί και πέρα με χάναν και δεν έβλεπα από πίσω μου τι γινόταν. Σίγουρα πιστεύω ότι είναι μια δύσκολη αποστολή για κάποιον εκείνη την εποχή να μπορεί να με μαρκάρει και ειδικά χωρίς βοήθεια, να έχει αυτό το ρόλο να πρέπει ένας-ένας να με σταματήσει. Ο Νίκος Γκάλης γεννήθηκε στις 23 Ιουλίου του 1957 στο Νιου Τζέρσι. Γκάλης από το Γεωργαλί, στερνοπούλη του Γιώργου και της Στέλλας, μεταναστών από τη Ρόδο. Μικρός ο Νίκ ήθελε να γίνει αστροναύτης, ύστερα το ρίξε στα σπορ. Ο πατέρας του είχε ασχοληθεί με το box, αυτός προτίμησε στην αρχή το φούτμπολ και ύστερα κατέληξε στο μπάσκετ παίζοντας με την παρέα του, όλοι ήταν μεγαλύτεροι του, στα playground του Μανχάταν. Θυμάμαι και στην Αμερική, έτσι όπως έμαθα εγώ μπάσκετ στο playground, στο street, όπου πήγαινε σε ένα γήπεδο δεν μπορούσε να βρεις ανοιχτό γήπεδο στην Αμερική, και αν έχανες